Καλησπέρα σας. Σε αυτό το tutorial θα δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να αναβαθμίσουμε manually την εφαρμογή Joomla από την έκδοση 2.5.11 στην 3.1. Η αναβάθμιση θα πραγματοποιηθεί σε Joomla όπου δεν έχουν εγκατασταθεί modules, components ή άλλα plugins. Γενικός κανόνας προτού κάνουμε οποιαδήποτε αναβάθμιση στο site μας είναι να παίρνουμε backup το site που ενδιαφερόμαστε και να πραγματοποιούμε τις δοκιμές μας σε δοκιμαστικό περιβάλλον. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα βρεθούμε προεκπλήξεως. Επίσης, θα πρέπει να έχουμε επιβεβαιώσει ότι ο σερβερ που φιλοξενεί το site μας πληρεί τις τεχνικές προδιαγραφές του Joomla 3 από τον εξής σύνδεσμο: joomla.org/technical-requirements.html. Τώρα θα ξεκινήσουμε την αναβάθμιση. Έχω ήδη συνδεθεί στο διαχειριστικό του Joomla και βλέπουμε ότι η εφαρμογή είναι updated. Για να δούμε ποια είναι η τελευταία έκδοση που θα μπορούσαμε να αναβαθμίσουμε το Joomla, θα επιλέξουμε το tab Components και στη συνέχεια Joomla Update. Έπειτα επιλέγουμε Options και στο drop-down menu Short Term Support και στη συνέχεια Save and Close. Όπως βλέπετε, έχει εμφανιστεί η τελευταία έκδοση όπου μπορούμε να αναβαθμίσουμε την εφαρμογή μας. Ο σύνδεσμος που έχει εμφανιστεί είναι το αρχείο με το οποίο θα πραγματοποιήσουμε την αναβάθμιση. Θα το κατεβάσουμε τοπικά στον υπολογιστή μας επιλέγοντάς το. Στη συνέχεια επιλέγουμε Save. Μετά από λίγα δευτερόλεπτα, το αρχείο έχει κατέβει και θα το ανεβάσουμε με τον εξής τρόπο. Επιλέγουμε το tab Extensions και στη συνέχεια Extension Manager. Install και βλέπουμε ένα πεδίο όπου θα ορίσουμε σε ποια διαδρομή έχει κατέβει το αρχείο της αναβάθμισης. Επιλέγουμε Choose File και στη συνέχεια Joomla 3.1.1 Stable Update Package και στη συνέχεια Open. Επιλέγουμε το κουμπί Upload and Install και ξεκινάει αυτόματα η διαδικασία του uploading καθώς και της αναβάθμισης. Μετά από μικρό χρονικό διάστημα βλέπουμε ότι έχει ολοκληρωθεί επιτυχώς. Θα επιλέξουμε στη συνέχεια System και Control Panel. Και αυτή τη στιγμή βλέπουμε το νέο διαχειριστικό του Joomla της έκδοσης 3. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια!